Σε εορταστικό κλίμα πραγματοποιήθηκε ο εορτασμός της ελληνικής κληρονομιάς την 5η 16 Απριλίου 2026 με πρωτοβουλία της Προέδρου του Bronx, Vanessa L. Gibson, στον Ιερό Ναό του Αγίου Πέτρου του Αποστόλου στο Bronx της Νέας Υόρκης. Η βραδιά ήταν αφιερωμένη στον ελληνισμό της περιοχής, αλλά και στους διαχρονικούς δεσμούς μεταξύ Ελλάδας και Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Η πρόεδρος του Bronx αναφέρθηκε μεταξύ άλλων στην συμβολή και στην προσφορά των Ελλήνων στην περιοχή του Bronx, καθώς και στην επέτειο των 250 χρόνων από την Αμερικανική ανεξαρτησία. Ας ακούσουμε ένα απόσπασμα από την ομιλία της. I'm a firm believer in dreams, family. I want every young person to dream big and know that they are ambitious and brilliant and creative and they are driven and all we want for them is to be successful. Right? Don't you agree? Yeah. I want our children to see all the possibilities and to know that as a borough, our Greek community is resilient, we are strong, we are courageous, we are driven, we are determined to make our communities successful. Ο πρόξενος της Ελλάδας στη Νέα Υόρκη, Πέτρος Δόριζας, κατά τον χαιρετισμό του αναφέρθηκε στους δεσμούς που έχει με τον Bronx, κάνοντας ιδιαίτερη μνήα στις ελληνοορθόδοξες κοινότητες της περιοχής και ειδικότερα στον Άγιο Πέτρο που φέρει το όνομά του, όπως και στη ζωοδόχο πηγή που συνδέεται με το όνομα της μητέρας του, Ζωή. Το συντονισμό της εκδήλωσης είχε η ομιλήτριά σας, δημοσιογράφος, κοινωνιολόγος και ερευνήτρια, Dr. Δέσποινα Φεντούλη, η οποία αναφέρθηκε στη δική της διαδρομή ως Ελληνίδα της Διασποράς και στη σημασία του Bronx ως τόπου ένταξης και δημιουργίας. Τον εκκλησιαστικό ύμνο απέδωσε η φοιτήτρια του Πανεπιστημίου Fordham Αφροδίτη Φαλιέρου, ενώ ακολούθησε η ερμηνεία του Αμερικανικού Εθνικού Ύμνου από την τραγουδίστρια και στιχουργό Έλενα Πούλο. Η παρουσίαση του ελληνικού εθνικού ύμνου έγινε από τους μαθητές του Ελληνικού Απογευματινού Σχολείου Ευδοξία Λεβεσάνου υπό την καθοδήγηση των δασκάλων τους Σοφία Γεργατσούλη Σοφίλα και Ευαγγελία Αράπια Σπράμ. Επίσης, οι μαθητές του σχολείου παρουσίασαν παραδοσιακούς χορούς από διάφορες περιοχές της Ελλάδας, αναδεικνύοντας τον πλούτο της ελληνικής πολιτιστικής κληρονομιάς. Κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης τιμήθηκαν εξέχοντα μέλη της κοινότητας. Ο Γρηγόρης Τσουγκράνης, μεσίτης, πρόεδρος της ΑΧΕΠΑ στο Bronx 175, μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Εμπορικού Επιμελητηρίου Ισπανόφωνων της Νέας Υόρκης. Ο Μιχάλης Ζούλης, εκπρόσωπος πωλήσεων καφέ. Ο Σταμάτης Κατέχης, ιδιοκτήτης εστιατορίου. Ο Δ. Νίκ Παπαϊωάννου, φαρμακοποιός. Αναγνώριση δόθηκε και στη νέα γενιά, στην Αφροδίτη Φαλιέρου από το Πανεπιστήμιο Fordham, καθώς και στον Νικόλα Καπάλμπο από το Δημόσιο Σχολείο 19 Judith K. Weiss. Απρόσμενα ιδιαίτερα τιμητική στιγμή ήταν η αναγνώριση στον πρόξενο της Ελλάδας στη Νέα Υόρκη, Πέτρο Δόριζα, ως ένδειξη σεβασμού τη συμβολή του στην ενίσχυση των ελληνοαμερικανικών σχέσεων, καθώς και στην ομιλήτριά σας, Dr. Δέσποινα Φεντούλη, για την συνεισφορά της και τη συμβολή της στη δημοσιογραφία, στην ακαδημαϊκή κοινότητα και τη δημόσια διοίκηση και στην προώθηση του διαπολιτισμικού διαλόγου και της παιδείας στα μέσα επικοινωνίας. Δέσποινα Φεντούλη για το Κόσμος FM.